Εκπρόσωπε, διάβασα το πρωί ένα άλλο ρεπορτάζ συναδέλφων από την ιστοσελίδα Reporter που αναφέρουν ότι ο άνθρωπος που έχει εξαφανιστεί ήταν στο πρόγραμμα προστασίας μαρτύρων. Μπορείτε να μας δώσετε κάποιες ευκρινήσεις πάνω σε αυτό? Αντιλαμβάνεστε, θέματα που αφορούν τον νόμο για την προστασία μαρτύρων δεν είναι προς δημοσιοποίηση. Το μόνο που θα αρκεστώ να σας αναφέρω είναι ότι το συγκεκριμένο πρόσωπο δεν ήταν ενταγμένο στο πρόγραμμα αυτό, δηλαδή προστασίας μαρτύρων. Ωραία. Πάνω σε αυτό που μας είπε η Έρικα, τώρα εξετάζουμε αν έχει δολοφονηθεί αυτός ο άνθρωπος. Έχουμε στοιχεία ότι είναι εν ζωή και απλά τον ψάχνουμε και τον έχουν απαγάγει, τον κρατούν κάπου. Τι πιστεύει η αστυνομία ότι συμβαίνει? Ναι, πρόκειται, φαίνεται, για μια πολύ σοβαρή υπόθεση. Γι' αυτό και τα δικήματα τα οποία έχει συλληφθεί, το πρόσωπο το οποίο έχει συλληφθεί, ένας 40χρονος, ο οποίος προφυλακίστηκε χθες για 8 μέρες. Πρόκειται για δικήματα που αφορούν απαγωγή προσώπου με σκοπό να φωνευθεί εκ προμελέτης. Οπότε αντιλαμβάνεστε τη σοβαρότητα των αδικημάτων. Υπάρχουν κάποιες μαρτυρίες τις οποίες, και ενδείξεις τις οποίες οι ανακριτές διερευνούν. Στο στάδιο αυτό βρισκόμαστε, στο στάδιο της διερεύνησης. Θα ακολουθήσουν ανακρίσεις, καταθέσεις, έρευνες. Οπότε να αναμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί το θέμα. Γερικά μας είπε ότι θα πάτε και κεντρικές φυλακές για έρευνες. Και το ρεπορτάζ λέει ότι στις κεντρικές φυλακές θα πάνε και οι ανακριτές για την υπόθεση απόπειρας φόνου και στην Αγία Νάπα. Ισχύει αυτό, κύριε εκπρόσωπε? Ναι. Κατά τη διερεύνηση μιας υπόθεσης αντιλαμβάνεστε ότι όπου χρήζει να ληφθούν καταθέσεις θα γίνει. Οπότε ενδεχομένως αν χρειαστεί να ληφθούν καταθέσεις από τις κεντρικές φυλακές, φυσικά θα γίνει και αυτό.